Είναι ζύμη. Όλγα. Βάλετε. Όλγα, για δείξε μας. Εδώ, για κοιτάξτε, αυτά είναι από ζύμη. Γούρια τα κατασκεύασαν τα παιδιά μας. Κοιτάξτε εδώ, όλα γούρια. Κατασκευές. Αυτό εδώ που είναι μεγάλο. Τα κοσμήματά μας δεν πειράζει. Πολύ ωραία γλυκά με τη συνταγή τους. Ένα ζουμ. Δεν πειράζει, δεν κλείνει. Πρέπει να τα μικρύνουμε. Τρουφάκια από το Βέλγιο. Μια μαμά από το Βέλγιο μας έφερε αυτά τα ωραία τρουφάκια. Και θέλουμε και τη συνταγή, παρακαλώ. Μπορώ να έχω. Με τη συνταγή. Θα την κάνω στο ίντερνετ τη συνταγή. Όλες οι συνταγές θα είναι στο ίντερνετ. Πολύ ωραία κοσμήματα. Μας έφτιαξε μια άλλη μαθήτρια από την τρίτη γυμνασία. Πήραμε και σοκολατάκια και δωράκια από τη Wings. Πήραμε. Όταν θα φύγω τα δωρεά μας βλέπουνε και ρίχνουνε κάτι μούτρα. Και μόλις βλέπω ότι είναι δωρεά. τα δώρα που σας δώσω. Μαρία. Πήγαμε και δώσαμε γλυκά. Τι άλλο κάναμε? Κεράσαμε. Σε όλο τον Άγιο, στο μισό Άγιο, κεράσαμε. Μας δώσανε και δώρα η Queen. Ευχηθήκαμε. Και γλυκά, ευχηθήκαμε κιόλας. Τι άλλο κάναμε? Γιατί δεν τελειώσαμε. Αυτά. Και ευχηθήκαμε καλές δουλειές. Αυτό. Αυτό που το πάτε. Εν τω μεταξύ μοίρα μου έπεσε κάτι. Θέλετε να πάτε. Παιδιά, τι είναι αυτό, πού το πάτε? Πάμε Μαρία. σε όλο τον Άγιο. Σε όλο τον Άγιο, στο μισό Άγιο. Παιδιά. Λοιπόν, Θέλουμε κι άλλα, δεν θα μας φτάσουν, μαμά. Ωραία, Μίριαμ. Εντάξει, πάμε. Πάμε εμείς τώρα. Πάμε να μοιράσουμε εδώ. Όχι, τι μοιράσουμε. Δεν πειράσαμε, αλλά τέλος πάντων. Για το γλυκό είναι. Για το καλό. Είναι για το καλό, δεν πληρώνετε. Δεν πληρώνετε. Είμαστε στο τρίτο γυμνάσιο και το φτιάξαμε για εσάς. Να πάμε γλυκό άρον-άρον. Άρον-άρον. ναι, και το κάνω Γιατί? Έτσι. έτσι. Α, δεν παίρνετε λεφτά. Όχι, όχι. Και το καλό είναι. Γεια σας, καλές γιορτές. Ούτε λεφτά μοιράζετε. Ούτε. Γεια σας. Γεια σας, γεια Έπρεπε σας. να μοιράζετε λεφτά. Είμαστε από τρίτο γυμνάσιο και θα σας κεράσουμε ένα γλυκό για το καλό. Ορίστε. Ορίστε, θέλετε. Καλές γιορτές, χρόνια πολλά, είστε καλά. Γεια σας. Περάστε, είμαστε στο τρίτο γυμνάσιο και θέλουμε να σας κεράσουμε ένα γλυκό για το καλό. Εμείς θα φτιάξουμε, εμείς. Τι ωραία φτιάξετε. Γλυκάκια έχουμε φτιάξει. Μας τελειώσαμε και τώρα ήρθαμε να μοιράσουμε γλυκάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είστε καλά. Καλές γιορτές. Φαίνονται και σούπερ. Εσείς και εσείς. Όχι, γιατί είμαι στον δρόμο και δεν μπορώ. Καλές, χρόνια πολλά. Είμαστε στο τρίτο γυμνάσιο και ήρθαμε να σας κεράσουμε το γλυκό για το καλό. Α, κορίτσια, να θέλετε. Δεν πειράζει, θα πάρετε. Είχα φτιάξει γλυκά και τώρα για Και μας τελειώσαν τα πρώτα και τώρα μοιράζουμε κι άλλα γλυκά. Πολύ ωραία. Τα φτιάξατε με τα κεράκια σας. Είναι βρεστό. Τι είναι? Και είναι κέικ. Τώρα μας δώσαν τη συνταγή και το ψήσαν οι γυναίκες. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Να είστε καλά, παιδιά. Γεια σας. Γεια σας. Είμαστε στο πρώτο γυμνάσιο. Ρε, δεν έκανα τόσο παιδιά περισσότερο. Εγώ δεν θέλω. Άμα έχει Εντάξει, θα πάρω ένα. Ευχαριστώ, να είστε καλά. την επόμενη φορά θα Και σας τους φέρω πρώτους. πιτζόλα. Γεια σας. Πιτζόλα του χρόνου. Του χρόνου πιτζόλες. Έχει κι άλλο που θέλετε.
Όχι, βρίσκω. Πάμε εκεί που έχεις κάτι